Καλησπέρα Αλάνια, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο δεύτερο κανάλι. Σήμερα θα βαθμολογήσουμε τα 4 νέα skin από τα χελωνονιντζάκια, τα οποία μπήκανε και αυτά στο item shop πριν από λίγες μέρες. Πάμε να τα δούμε. Κοστίζει 3.200 V-Bucks, μία τιμή, Χριστέ μου, τι τιμή είναι αυτή, πανάκριβη? Μόνο γι' αυτό μείωνε μία μονάδα. Πάμε να δούμε τώρα και το skin και τα πάντα. Λοιπόν, έχουμε αυτό το γουρούνι εδώ, το Μπεμπόμ, πώς το λένε τέλος πάντων. Ωραίο skin, μ' αρέσει, έχει και το μαλάκι του, είναι μερακλίδικο, είναι μαγιόρικο. Ωραίο, εντάξει, τώρα δεν ξέρω, λογικά τα κάνανε ολόιδια όπως είναι και στη σειρά. Τι να σας πω. Ωραίο, εντάξει, ωραίο. Ένα 8 στα 10, μ' άρεσε. Μετά έχουμε αυτόν εδώ το Rockstrandy. Εδώ και το emote του. Τι είναι αυτό, καλέ, τι κάνει? Μάλιστα, και αυτός θα πάρει ένα 5 στα 10, δεν μ' αρέσει το κέρατό του. Πάμε να δούμε Crack Android. Ωραίος αυτός, μ' αρέσει, 10 στα 10, πολύ ωραίος. Γιατί είναι ρομπότ αλλά είναι ανθρωποειδές, είναι ωραίο. Ωραίο και το emote. Για να δούμε αυτά τα emote εδώ. Όπα, αυτό εδώ έχει μουσική, σας αφήνω να τα ακούσετε. Άμα όμως φάω copyright θα σας βάλω λίγο, για να μην με κλείσουν, κάνουν να κλείσω τον ήχο του βίντεο. Θα σας βάλω λίγο από το emote για να μην με κλείσουν τον ήχο από το βίντεο. Φτάνει τόσο, νομίζω και αυτό αρκετό ήταν. 5 στα 10, μωρέ, ένας χορός είναι σιγά τώρα, εγώ μ' άρεσε. Για να δούμε αυτό. Θα πέσω. Σε χλαμάρα, θα πέσω κάτω. 3 στα 10, δεν μ' αρέσει, βλακία είναι. Για να δούμε και το επόμενο. Ωραίο και αυτό. Λοιπόν, επίσης να σας πω ότι αυτό εδώ πέρα το emote έκανε γυναικείο γέλιο. Τώρα που το βάλαμε, άμα βάλω ανδρικό skin θα κάνει ανδρικό γέλιο. Για να το δούμε. Τώρα έβαλα το Snoop Dogg, πάμε να δούμε πως θα κάνει το ανδρικό γέλιο το emote. Ωραία πινελιά, πιστεύω. Λοιπόν, μετά έχουμε αυτά τα όργανα, σαχλαμάρες, πικάκ, σαχλαμάρα, όλα αυτά παίρνουν 3 στα 10 γιατί δεν με νοιάζουνε. Λοιπόν, Κάσε Bones, για να δούμε και το emote του. Αυτό είναι το emote, για να το δούμε. Ενδιαφέρον emote, το skin είναι καλό, παίρνει ένα 7 στα 10. Το emote είναι σαχλαμάρα 3 στα 10. Έχουμε και αυτό το βανάκι εδώ τώρα. Σαν πολύ παιδικό είναι, μωρέ. Έτσι είναι πιο ωραίο. Θα το βάλω και αυτό. Τώρα αυτό είναι σαν Playmobil, ρε bro. Εντάξει, τώρα το αμάξι 3 στα 10 θα το βάλω, γιατί δεν είναι και τίποτα το σπουδαίο. Αυτά. Μόνο για την τιμή μείον μία μονάδα. Θα το έβαζα 8 στα 10, τώρα θα πάρει 7 στα 10. Γιατί η τιμή του είναι πανάκριβο, να πούμε. 40 ευρώ για 3 skin και το τέταρτο skin είναι ξεχωριστό. Δείτε. Άμα το ανοίξω αυτό εδώ πέρα, δεν είναι εδώ το τέταρτο skin. Για να βρείτε το τέταρτο skin πρέπει να πάτε κάτω και πιο κάτω και να το πάρετε για ξεχωριστή τιμή. Άρα σαχλαμάρες, κλέφτες, απατεώνες. Άρα 7 στα 10. Σαχλαμάρες. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Κάντε subscribe, κάντε like και subscribe. Κάτω στην περιγραφή είναι το κανονικό μου κανάλι για Trapper. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.